Είμαι ο Θέμης από το Men of Style και στο σημερινό βίντεο θα δεις πώς μπορείς να ξεχωρίσεις με ένα απλό t-shirt. Αυτό είναι το Polo t-shirt. Για το Polo θα πρέπει να κοιτάξεις 4 διαφορετικά πράγματα. Ξεκινώντας από το πρώτο είναι το μήκος του Polo. Τα παραδοσιακά Polo είναι πιο μακριά στο πίσω μέρος και πιο κοντά στο μπροστινό. Για αν έχεις ένα παραδοσιακό Polo, τότε καλύτερα να το φορέσεις από μέσα. Όμως επειδή θα βρεις πολλά διαφορετικά Polo με πολλές διαφορετικές συνθέσεις, συνήθως πλέον θα βρεις ένα t-shirt Polo που θα έχει ευθεία κόψη γύρω-γύρω, δεν θα είναι δηλαδή κάπου πιο μακρύ και κάπου πιο κοντό. Οπότε για να διαλέξεις ένα σωστό μήκος, αυτό που πρέπει να ξέρεις είναι ότι δεν πρέπει να είναι πολύ μακρύ, αλλά ούτε πολύ κοντό να φτάνει στον αφαλό σου. Θα πρέπει να είναι λίγο πιο κάτω από τη ζώνη σου. Το επόμενο πράγμα που κοιτάς ένα Polo είναι το μανίκι. Φυσικά, για να έχει ένα σωστό μήκος το μανίκι, θα πρέπει να στέκεται το μπλουζάκι σωστά πάνω σου. Δηλαδή, εδώ που τελειώνει το οστό του ώμου. Από εκεί και πέρα το μανίκι δεν θα πρέπει να είναι πολύ χαμηλό, αλλά θα πρέπει να καλύπτει από τη μέση του χεριού σου και πάνω. Όχι πολύ ψηλά, γιατί θα βρεις Polo τα οποία έχουν στο τέλος ένα λάστιχο, όπου αυτό το λάστιχο αρκετές φορές θα κάνει πιο σφιχτό το μανίκι σου, οπότε άμα είναι πιο κοντό, καταλαβαίνεις ότι θα φτάνει συχνά στη μασχάλη. Οπότε πρόσεξε αυτά τα μπλουζάκια που έχουν λάστιχο. Τα Polo t-shirt που δεν έχουν λάστιχο θα πρέπει να είναι περίπου όπως το δικό μου, που είναι κοντά στο ιδανικό. Το τρίτο που πρέπει να προσέξεις στα Polo είναι η εφαρμογή. Συνήθως θα βρεις straight γραμμή και slim fit γραμμή. Η straight γραμμή είναι για τους άνδρες που έχουν λίγα παραπάνω κιλά και η slim fit γραμμή είναι πάντα η καλύτερη γραμμή για τους άνδρες που κρατάνε το σώμα τους σε υγιή επίπεδα. Αφού βρεις λοιπόν αυτή τη γραμμή, διάλεξε το κατάλληλο μέγεθος. Δεν πρέπει σε καμία περίπτωση όποιο μπλουζάκι και να διαλέξεις, είτε πουκάμισο ή ό,τι θέλεις, να είναι πάρα πολύ σφιχτό. Θα πρέπει απλά να αγκαλιάζει το σώμα σου από πάνω. Το τέταρτο πράγμα που θα πρέπει να προσέξεις για να διαλέξεις ένα Polo είναι το ύφασμα. Υπάρχουν 6 διαφορετικά υφάσματα που μπορείς να βρεις Polo, όμως συνήθως θα τα βρεις σε υφάσματα όπως πικέ και σε υφάσματα όπως μια μίξη βαμβακερού, για παράδειγμα σαν αυτό που φοράω εγώ. Αφού λοιπόν δεις όλα αυτά τα σημεία και τελικά διαλέξεις το κατάλληλο Polo για εσένα, μπορείς να κάνεις την κατάλληλη εμφάνιση. Φυσικά το Polo μπορεί να το έχεις βάλει στο μυαλό σου ότι γίνεται σε κάποιες αυστηρές εμφανίσεις. Όμως δεν είναι έτσι. Σίγουρα προήλθε από ένα πάρα πολύ ευγενικό άθλημα, το οποίο είναι το τένις. Γι' αυτό το έχουμε συνδυάσει σαν λίγο πιο επίσημο ρούχο, σαν λίγο πιο αυστηρό. Όμως μπορείς να το φορέσεις σε πάρα πολλές εμφανίσεις. Η πρώτη εμφάνιση φυσικά είναι η αθλητική εμφάνιση. Μπορείς πάντα να φοράς τα ωραία σου jersey, τα ωραία t-shirt, όμως μπορείς να διαλέξεις ένα Polo το οποίο θα κάνει όλη την αθλητική σου εμφάνιση λίγο διαφορετική από αυτό που έχεις συνηθίσει. Πρόσεξε, το ότι πηγαίνεις στο γυμναστήριο δεν σημαίνει ότι πρέπει να ντύνεσαι όπως να είναι. Άρα ένα Polo είναι αυτό που θα σε βοηθήσει για να κάνεις μια διαφορετική εμφάνιση. Για τους άνδρες που τους αρέσει πάρα πολύ η casual εμφάνιση και καθημερινά ντύνονται με διαφορετικούς τρόπους, το Polo μπλουζάκι είναι ένας από τους αγαπημένους μου τρόπους που τους προτείνουν να δοκιμάσουν αν δεν έχουν δοκιμάσει μέχρι τώρα. Μπορείς να φορέσεις ένα Polo μπλουζάκι και αμέσως να δείξεις μια διαφορετική αίσθηση, να δείξεις ένα διαφορετικό γούστο που θα είναι καλέσθητο, ενώ παράλληλα θα είσαι άνετος, γιατί το Polo είναι ένα ρούχο που συνήθως το φοράμε τις πιο ζεστές ημέρες. Όχι απαραίτητα καλοκαίρι, αλλά τις πιο ζεστές ημέρες. Και η υφή του, όπως και το σχέδιό του, είναι αυτό που μας κάνει να νιώθουμε περισσότερο άνετοι και να περπατάμε με σιγουριά και αυτοπεποίθηση. Μια που μιλάω για σιγουριά και αυτοπεποίθηση, σίγουρα το Polo είναι ένα ρούχο που μπορείς να φορέσεις και σε μια πιο επίσημη εμφάνιση. Ας μην πάρουμε κάποια ιδιαίτερα παραδείγματα, όμως αν ντύνεσαι καθημερινά λίγο πιο επίσημα και το γραφείο σου έχει dress code, μπορείς να αλλάξεις το πουκάμισο. Σίγουρα δεν μπορείς να αλλάξεις το πουκάμισο και να βάλεις ένα t-shirt. Όμως η εναλλακτική επιλογή είναι το Polo. Είναι κάτι ενδιάμεσο από t-shirt και πουκάμισο. Οπότε στη δουλειά σου μπορείς να διατηρήσεις την άνεση και την επισημότητα που χρειάζεται. Κλείνοντας, έχω μια σημαντική ερώτηση. Επειδή δεν βλέπω τόσους πολλούς άνδρες να φορούν το Polo, πραγματικά είναι ένα από τα πιο κλασικά και ανδρικά ρούχα. Θέλω να μου απαντήσεις, είναι κάτι συγκεκριμένο που σκέφτεσαι και δεν φοράς το Polo t-shirt? Για παράδειγμα, έχω ακούσει πολλούς άνδρες που είναι πολύ μεγάλοι ότι είναι πολύ νεανικό και πολλούς ανθρώπους που είναι νεαρής ηλικίας ότι είναι πολύ μεγαλίστικο. Γράψτε μου το σχόλιο σας από κάτω για να το συζητήσουμε περισσότερο. Ήμουν ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο είδες πώς να ξεχωρίσεις φορώντας ένα Polo t-shirt. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά!